Μου είπε η γυναίκα μου να διαφημίσουμε το μαγαζί. Το μαγαζί. Ελάτε μαζί μου. Αυτό είναι το μαγαζί. Έχουμε σερβιέτες, υποσέντονα, πάνες, βρακάκια. Εδώ έχουμε κάλτσες και εδώ έχουμε ένα καφέ κερασμένο που δεν ήρθαν να το πάρουν. Εδώ έχουμε τα καρότσια, έχουμε τα βοηθήματα μπάνιου. Ελάτε μαζί μου. Εδώ έχουμε ίδια ακράτεια σε ατομική φροντίδα, κατοίκον νοσηλεία, πιεσόμετρα, θερμόμετρα, οξύμετρα. Από εδώ έχουμε ιατρικά είδη, γάζες, ενέσες, ζελέ υπερήχων, επίδεσμους. Ελάτε μαζί μου. Εδώ έχουμε ορθοπαιδικά είδη, κολάρα, περικάρπια, επιγονατίδες, κινησιοτέιπ. Ελάτε μαζί μου. Εδώ έχουμε βρεφικά είδη. Πάτα στο. Εδώ είναι παιδικά βρεφικά είδη. Πιπίλες, μπιμπερό, χτένες, ποτηράκια. Εδώ είναι οι θερμαντήρες, τα θύλαστρα. Έχει πράγμα να διαλέξετε. Ελάτε μαζί μου. Εδώ είναι τα είδη για τα πόδια. Herbie Fit. Για τα κότσια, διαχωριστικά, καλτσάκια. Και εδώ είναι το γραφείο μας. Εδώ καθόμαστε και χτυπάμε την ταμιακή. Αν μπει πελάτης, αν δεν μπει δεν χτυπάμε. Και εδώ πίσω είναι η τουαλέτα. Δεν μπορώ να σας δείξω γιατί δεν με αφήνει η γυναίκα μου. Αυτό ήταν το μαγαζί. Αν θέλετε να κάνετε κάποια παραγγελία ή να έρθετε, είμαστε Μιχάλη Καρολή 68 στην Ξάνθη και το e-shop μας είναι www.healthcarepavla365.gr. Γεια!